Ξεκινάμε. Στη λήψη ξεκινάμε. Πάσα στο Σάβα. Ωραία μπάσιμο, η πάσα ξανά στο Παπασαφύρογλου. Πάσα στο Χρήστο. Θα σουτάρει ο Χρήστος, εύστοχο. 1-0 για την ομάδα του Κώστα. Για την ομάδα του Νίκου θα λες πάντα. Είχα μια ελπίδα και την μαλακία. Ο Νίκος, καλύτερος παίκτης των εποχών με την μπάλα στα χέρια. Θα κάνει μαγικά. Πάω στον Κυριακό, τάπα! Ω! Σε γάμισε, σε γάμισε! Αυτοί έχουν. Νίκο, αποφάσεις έχουμε ή έχετε? Εμείς έχουμε. Εσύ έχουμε. Κυριάκο, δώσε ένα έξα να το παστελώσει. Κάνε πάσα στο πυρηνικό απόβλητο! Κυριάκο, Ιουσάκ!